Είμαι πάρα πολύ σύντομος, τηλεγραφικά. Αφού πρωτίστως μεταφέρω τις πατρικές ευχές και τις ευλογίες του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας, Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κυρίου Ιερονύμου, ο οποίος ενδιαφέρεται πολύ για αυτά τα θέματα, όχι μόνο από πνευματικής απόψεως, αλλά με τρόπους που ίσως δεν είναι τόσο γνωστοί για το πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα που απασχολούν όλο το έθνος μας και όχι μόνο. Μετά λοιπόν από αυτό θα ήθελα να ξεκινήσω με δύο προσωπικά περιστατικά που συνοψίζουν πάρα πολλά από αυτά που ήθελα να πω, αλλά δεν έχουμε τον χρόνο. Το πρώτο, μου είπαν για κάποιον έφηβο, ο οποίος είναι πολύ αντιδραστικός, πολλές φορές φτάνει στα όρια του bullying, και ας μην ξεχνούμε ότι το bullying ξεκίνησε από τους μικρότερους, έφτασε στους συνομήλικους και τώρα τείνει να φτάσει στους μεγαλύτερους, δηλαδή θα φάμε και ξύλο, όπως πάμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αν θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές. Από μια πολύ καλή οικογένεια, λοιπόν, μου είπαν, σε παρακαλούμε, πάτερ, μπορείς να δεις αυτό το παιδί, που έχει και πολύ καλή διάθεση. Λέω, βεβαίως. Ήρθε λοιπόν αυτός ο έφηβος, κουβεντιάσαμε, ένα πανέξυπνο παιδί με πολλά χαρίσματα. Φαινόταν λοιπόν ότι κάτι το ενοχλούσε και έβγαζε αυτή την ενόχληση, την εσωτερική, σε αυτή την βία. Του είπα εγώ, μεταξύ των άλλων, του λέω, ξέρεις Γιώργο, οι γονείς σου σε αγαπούν πάρα πολύ. Και μου είπε μία φράση που συνόψε τα πάντα και φάνηκε όλο το πρόβλημα. Μου λέει, πάτερ μου, δεν υπάρχει ζήτημα, εννοείται με αγαπούν οι γονείς μου, το θέμα είναι αγαπιόνται μεταξύ τους. Από αυτό μπορεί να βγάλει κανείς πάρα πολλά. Βγήκε στην επιφάνεια το πρόβλημα. Βεβαίως με αγαπούν οι γονείς μου. Δεν το αμφισβητεί κανείς, αλλά το πρόβλημά μου είναι αν αυτοί μεταξύ τους έχουν αγάπη. Λοιπόν, από κάτι τέτοια μπορεί κανείς να βυθομετρήσει πάρα πολλά μέσα στην κοινωνία μας. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, κατέβαινα σε μια κεντρική λεωφόρο πριν από λίγες ημέρες, Βασιλής Σοφίας. Και ανέβαινε λοιπόν ένας νέος άνθρωπος, θα ήταν 20-22 ετών, κάπου εκεί. Φαινόταν έτσι παράξενα ντυμένος, πολύ καλλιτεχνικά τατουάζ επάνω του, σειρές σκουλαρικιών. Δεν το κατηγορώ αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα, όχι, απλώς περιγράφω, έτσι. Και όταν με είδε, ερχόταν κατευθείαν επάνω μου. Λέω τώρα, τι γίνεται εδώ, μήπως αντιδράσει επειδή είμαι κληρικός, μήπως δημιουργηθεί θέμα, και ήμουνα έτοιμος για όλα. Βέβαια, όταν πλησίασε, του χαμογέλασα. Του λέω, θα μπορούσα να σε βοηθήσω σε κάτι. Λοιπόν, με συγκίνησε αυτό που θα σας πω και θα συγκινηθείτε κι εσείς. Χωρίς να μου πει τίποτα, έσκυψε, έπιασε το χέρι μου, σήκωσε το ράσο μου, φίλησε το χέρι και μου λέει, με λένε Γιάννη, σε παρακαλώ προσευχή σου για εμένα. Και πήρα εγώ ευκαιρία τώρα να μιλήσω λίγο μαζί με αυτό το παιδί. Παιδί πολύ πλούσιας οικογένειας, πολύ μορφωμένος, πολύ γλωσσός, με μουσικές, με όλα αυτά, αλλά φαινόταν ότι κάτι τον ενοχλεί. Αφού κουβεντιάσαμε για λίγο, όρθιοι στον δρόμο, του λέω, και γιατί όλα αυτά. Με συγκλώνησε η απάντησή του. Γιατί ποτέ οι πλούσιοι γονείς μου δεν μου είπαν όχι. Μου έκαναν όλα τα χατήρια. Αυτό είναι το παραπονό μου από τους γονείς μου. Καθηγητές γονείς, πολύ πλούσιοι, μορφωμένοι, γνωστοί. Αυτό είναι το παράπονο των γονέων μου, καλέ μου πάτερ, λέει. Και έτσι όπως είδα στον δρόμο με το ανεμίζον ράσο σου και όλα αυτά, έτσι αισθάνθηκα να σε πλησιάσω και να σου ζητήσω να προσεύχεσαι για μένα. Λοιπόν, έχω το παράπονο και χάλασε η ζωή μου, διότι οι γονείς μου έκαναν όλα τα χατήρια και δεν μου είπαν ποτέ stop, ποτέ όχι.
και αισθάνθηκα την ανάγκη να σας το μεταφέρω, πιστεύοντας ότι έχει να κάνει και αυτό με όλα αυτά που συζητούμε. Τώρα, επί της ουσίας, τι μπορεί να κάνει η Εκκλησία? Ήδη ο Κύριος Ηλίας εδώ μας τα είπε με έναν τρόπο και κηρυκτικό και ιεραποστολικό και εθνικό, θα έλεγα, και μας συγκλώνησε. Να προσθέσω όμως, διότι η κλεψίδρα του χρόνου είναι ανελαίτος σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις, ότι θα πρέπει πρώτα να πιστεύουν οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί για να διδάξουν τα παιδιά τους. Όχι σαν έναν πατέρα που με το τσιγάρο στο χέρι καπνίζοντας έλεγε στο γιο του μην τολμήσεις και καπνίσεις αλλή μονός σου, και αυτός κάπνιζε. Δηλαδή, πολλές φορές κατηγορούμε τον καρπό, ενώ η αιτία είναι στη ρίζα. Το σκουλίκι είναι μέσα στον κορμό του δέντρου, δεν φταίει ο καρπός. Το πρώτο λοιπόν θα πρέπει ήδη ελέγχθη οι γονείς να είναι προσεκτικοί. Είπε κάποιος, δεν κάνουν όλοι για μοναχοί. Και απάντησε ένας άλλος, ούτε όλοι για γονείς. Δεν μπορούν να αναλαμβάνουν όλοι αυτή την ευθύνη απροετοίμαστη για τα παιδιά τους. Τώρα, τι μπορεί να κάνει η Εκκλησία? Τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Δεν είναι εποχές που η Εκκλησία είχε αυτό το κύρος στην οικογένεια και στην κοινωνία, για πολλούς και διαφόρους λόγους, δεν το εξετάζουμε τώρα. Πάντως, λιγότερα από όλους φταίει η Εκκλησία για αυτό. Λοιπόν, υπάρχουν άλλες φανερές και σκοτεινές δυνάμεις που θέλουν να θάψουν στην κυριολεξία την Εκκλησία, να την θάψουν. Ας μην ξεχνούν όμως αυτοί οι κύριοι ότι οι Εβραίοι και οι Ρωμαίοι στρατιώτες, όταν έβαλαν το νεκρό σώμα του Ιησού στον τάφο, έτριβαν τα χέρια τους. Ησυχάσανε με αυτόν. Τότε ήταν που την έπαθαν όμως. Διότι ήλθε η Ανάσταση. Διότι τότε ήλθε η Ανάσταση. Αρκεί να έχουμε καλή διάθεση. Η Εκκλησία τώρα τι μπορεί να κάνει? Καταρχάς, προσεύχεται η Εκκλησία μας. Όσο και αν σας φαίνεται απλοϊκό αυτό το πράγμα, είναι πυρηνική ενέργεια. Η προσευχή, ο Άγιος Παΐσιος που μας αναφέρατε, ο ίδιος μου είχε πει ότι πολλές φορές νύχτες ολόκληρες προσευχόταν για την νεολαία μας, για τα παιδιά μας, και η Παναγία μας του έδειχνε πολλές καταστάσεις παιδιών που βρίσκονταν. Η προσευχή είναι λοιπόν κάτι το μοναδικό που έχει η Εκκλησία μας. Δεύτερον, έχει την κατήχηση. Πόσα παιδιά σήμερα πηγαίνουν στο κατηχητικό? Ξένες γλώσσες και πολύ καλά. Γυμναστική, ευτυχώς που υπάρχει και γυμναστική, βεβαίως, και τα γυμναστήρια. Λοιπόν, το ένα, το άλλο, το ένα, κατήχηση. Μα, για ποια παιδιά λέμε για κατήχηση? Εδώ χρειαζόμαστε η μεγάλη κατήχηση, χρειάζεται επανευαγγελισμός. Όχι χρειάζεται, αδελφοί μου, να ξεκινήσουμε από το μηδέν. Χρειάζεται αυτός ο λόγος των προφητών, εκκριζούν και κατασκάπτην και μετά οικοδομήν. Πρέπει πρώτα να γκρεμίσουμε προλήψεις και δυσδαιμονίες και εχθρότητες, και αφού φτάσουμε σε ένα επίπεδο, τότε να αρχίσουμε να οικοδομούμε. Αυτά δηλαδή τα οποία γνώριζαν οι πατέρες μας, οι παππούδες μας, σήμερα δεν τα γνωρίζουν ούτε μορφωμένοι χριστιανοί. Χρειάζεται λοιπόν ο επανευαγγελισμός, χρειάζεται η κατήχηση. Μπορούμε να βοηθήσουμε με τις παιδικές κατασκηνώσεις, μια καταπληκτική απεξάρτηση από το περιβάλλον και από την κοινωνία, και γενικότερα με δραστηριότητες που μπορούν να υπάρχουν μέσα στον χώρο των ενοριών. Για ποιες ενορίες? Εδώ υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρουν σε ποια ενορία υπάρχουν. Μου είπε κάποιο παιδί, Πάτρε, δεν έχω πάει ποτέ με τους γονείς μου στην εκκλησία. Ποτέ. Αν καμιά φορά μας πάει το σχολείο. Τίποτα. Στο σπίτι δεν υπάρχει εικόνα, δεν υπάρχει εικόνισμα. Γίνεται τώρα και αγώνας. Είδατε σήμερα κάποιες εφημερίδες, κάποια συγκεκριμένη εφημερίδα έγραψε ότι ο Σύλλογος των Αθέων Ελλάδος έκανε προσφυγή να φύγουν οι σταυροί και από τη σημαία και από τα δημόσια θύρα και από τα δικαστήρια και. Πάμε κατά διαβόλου, συγχωρέστε με τη φράση, και χρειάζεται ίσως να γίνει κάποιο γεγονός που θα μας αφυπνίσει. Ποιο θα είναι αυτό το γεγονός? Δεν είμαι απεσιόδοξος, είμαι φύση αισιόδοξος, ως Έλλην Ορθόδοξος κληρικός. Λοιπόν, αλλά θα σας πω κάτι
που μας είχε πει ο Άγιος Ιάκωβος, ο Τσαλίκης, ότι κάποιο βράδυ είχε βγει έξω στην Εύβοια, έξω από το μοναστήρι και προσευχόταν. Και άκουσε, λέει, τάγματα δαιμόνων επάνω να πορεύονται προς την Αθήνα, προς τα κάτω. Θεέ μου, λέει, φύλαγε όλο τον κόσμο σου. Και άρχισε να προσεύχεται για το ελληνικό έθνος και του εμφανίστηκε ο Όσιος Δαβίδ που είχε ζήσει σε εκείνο το μέρος και του λέει, γέροντα, το έθνος αυτό δεν παίρνει θεραπεία, θέλει εγχείρηση. Δεν παίρνει θεραπεία. Δεν μπορεί τώρα ο παθολόγος να κάνει κάτι, πρέπει να έρθει εκτάκτος ο επιγοντολόγος και ο χειρουργός. Τι θα είναι αυτό, ο Θεός ξέρει, για να μας αφυπνήσει. Θα μπορούσα πολλά να σας πω, δεν θέλω να σας κουράσω, άλλο κλείνω πάλι με τούτο. Ήταν ένας εκπαιδευτικός, πανεπιστημιακός, ο οποίος πριν από αρκετά χρόνια είχε πάει στην επαρχία το καλοκαίρι για διακοπές και εκεί βρήκε κάποιους εργάτες στο δρόμο, να διανοίγουν δρόμο. Βρήκε λοιπόν έναν εργάτη γονατιστό με το καλέμι και το σφυρί στο χέρι να σπάζει βράχια. Και τον έβλεπε λοιπόν αυτός ο επιστήμον και φιλοσοφούσε. Γυρίζει λοιπόν αυτός ο εργάτης, του λέει, τι κοιτάτε, τι θέλετε. Λέει, αχ φίλε μου, του λέει, σε βλέπω που σπάζεις αυτά τα βράχια και θα ήθελα κι εγώ να είχα τη δύναμη να σπάζω αυτά τα βράχια, τα ηθικά και πνευματικά βράχια μέσα στις καρδιές των φοιτητών μου, που έχουν γίνει πέτρες, που δεν ακούν, που αντιδρούν, που. Του λέει, εύκολο είναι. Του λέει, δεν γνωρίζεις, του λέει. Γι' αυτό λες ότι είναι εύκολο. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Δεν μου λες, του λέει, συγγνώμη κύριε καθηγητά, για δείξε μου, του λέει, τα γόνατά σου. Σήκωσε το παντελόνι σαν τα γόνατά σου. Σηκώνει τα παντελόνια του, τα πατσάκια, ολόλευκα, σαν ζυμάρι τα γόνατα. Σηκώνεται αυτός λοιπόν τώρα που έσπαζε τις πέτρες, του λέει, κοίταξε τα γόνατά μου πώς είναι, και σηκώνει τα δικά του γόνατα και ήταν γεμάτα αίματα και κάλους και ρόζους. Γονάτισε, του λέει, προσευχήσου, ταπεινώσου και θα δεις πόσο εύκολα θα σπάζουν και οι δικοί σου βράχοι, όπως και οι δικοί μου, διότι ταπεινώνομαι. Λοιπόν, αδελφοί μου, καλή δύναμη, να μας ευλογεί ο Χριστός και πιστεύω ότι επί πτερίγωνα μέμων, μέσω του διαδικτύου, πολλές ψυχές θα μας ακούσουν και θα ωφεληθούν από αυτήν την ωραία εκδήλωση. Σας ευχαριστώ.